ήθελα το θερμό χειροκρότημά σας άλλη μια φορά. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω το Σύνταγμα και τους νόμους. Να υπακούω το Σύνταγμα και τους νόμους. Αυτό είναι το νέο Δημοτικό Συμβούλιο και η Δήμαρχος Ηλίου, κυρίες και κύριοι, η κυρία Ανδριάννα Αλεβίζου Κουκουβίνου. Δεν υπάρχουν λόγια να περιγράψω πόσο βαθιά συγκινητική είναι και για μένα προσωπικά η σημερινή μέρα. Έχω πλήρη επίγνωση της ευθύνης που αναλαμβάνω και είμαι έτοιμη να την αναλάβω. Η δημοτική μας αρχή θα στηριχθεί στην ειλικρίνεια, στη διαφάνεια, στη λογοδοσία και στη συμπερίληψη. Αυτές είναι οι πρώτες και οι πιο αδιαπραγμάτευτες δεσμεύσεις μου. Να είμαι όχι μόνο δίπλα στον πολίτη, αλλά δίπλα σε κάθε πολίτη. Γιατί Δήμος σημαίνει δήμαρχος και δημοτική αρχή για όλους. Δεσμεύομαι να τιμήσω την ιστορία της πόλης μου, τις παρακαταθήκες που παραλαμβάνω. Παρακαταθήκες του αείμνηστου Δημάρχου Βασίλη Κουκουβίνου, του ανθρώπου που άλλαξε τη μοίρα της πόλης. Γιατί ερχόμαστε από μακριά και πάμε πολύ μακριά. Αυτές οι παρακαταθήκες οδηγούν τις αρχές και τις αξίες μας. Δεσμεύομαι όμως και να οδηγήσω με τόλμη, αλλά και ασφάλεια, την πόλη στο αύριο που της αξίζει. Ήμουν ένα κορίτσι της γειτονιάς που οι συμπολίτες μου έκαναν την ασύλληπτη τιμή να με εκλέξουν ως την πρώτη γυναίκα δήμαρχο της πόλης. Και είναι μια τιμή που δεν θα την ξεχάσω ποτέ και δεν θα την προδώσω ποτέ. Αυτό το κορίτσι της γειτονιάς δεσμεύομαι ότι θα είναι και μια δήμαρχος της γειτονιάς. Δίπλα σας και αδιαμεσολάβητα. Θα τιμήσω την εμπιστοσύνη σας, θα φτιάξουμε μαζί το Ήλιον που οραματιζόμαστε. Γιατί το Ήλιον δεν είναι η συνήθειά μας. Είναι η περηφάνεια μας, είναι η ιστορία μας, είναι η επιλογή μας, είναι η απόφασή μας. Είναι το Ήλιον των παιδιών μας για το οποίο θα είμαστε ξανά περήφανοι.